Καλημέρα. Ήθελα να πούμε το τελευταίο αντίο στο Γιώργο τον Τράγκα, το δολοφονημένο Γιώργο Τράγκα, γιατί τον δολοφόνησαν και αυτόν. Εδώ πέρα το θέατρο του παραλόγου, όλοι οι δημοσιογράφοι που έχουν έρθει, τα κλασικά πριν βγουν στον αέρα είναι χωρίς μάσκες, και για να βγουν στον αέρα τις βάζουν τις μάσκες. Δηλαδή το θέατρο του παραλόγου συνεχίζεται ακόμα και εδώ, εντάξει. Ο Τσιόδρας με τη μελέτη που έβγαλε, που την έχει καταθέσει, παραδέχθηκε σήμερα ότι 7.500 από τους 20 που έχουν πεθάνει στην εντατική είναι καθαρά από λάθη, επειδή τους διασωληνώνανε έξω από τις ΜΕΘ. Και αυτό το κάνει για να μην ασχοληθούμε για τη θνησιμότητα της ΜΕΘ, γιατί ο κόσμος μέσα στην εντατική έχουν δολοφονηθεί. Καλό όλα τα θύματα, τους συγγενείς της εντατικής, θα φτιάξουν μια ομάδα στο Facebook με την ονομασία Θύματα Εντατικής. Έχω βρει και δικηγόρο να κινηθούμε νομικά για το ποσοστό θνησιμότητας εντατικής. Γιατί για να είσαι μέσα στην εντατική πρέπει να έχεις εκπαιδευτεί με τον αναπνευστήρα 2 χρόνια, και αυτούς που έβαλε ο Κικίλιας πέρυσι ήταν από σχολές. Σε αυτή την ομάδα δεν διεκδικούμε χρήματα. Οι άνθρωποι μας έτσι κι αλλιώς δεν μπορούν να γυρίσουν πίσω. Απλά τουλάχιστον να φτιάξουν αυτά τα δημόσια κολαστήρια να γίνουν νοσοκομεία. Γιατί μόνο νοσοκομεία δεν είναι. Από τις ΜΕΘ μόνο εγώ έλειπα μέσα. Χίλιες φορές να βάζανε εμένα, να έχω και μια εξοικείωση στα μηχανήματα. Δουλεύανε παιδάκια 20-21 χρονών και όλοι πεθαίνουν είτε από πολύ οξυγόνο είτε από λίγο οξυγόνο. Η εντολή που έχει δοθεί έμεσα από την κυβέρνηση είναι οι μη εμβολιασμένοι να φεύγουν. Αυτό κάνουν. Προσπαθούν με τρομοκρατία να τους βγάζουν όλους τους δολοφονημένους ανεμβολίαστους. Και πλέον, όταν έχουν περάσει 4 και 5 μήνες και είσαι εμβολιασμένος, σε βγάζουν ανεμβολίαστο. Θέλουν να μας πείσουν δηλαδή στην Ελλάδα ότι μόνο που πεθαίνουν είναι ανεμβολίαστοι. Είναι όλα θύματα. Εδώ δολοφόνησαν τη μάνα μου, τους ενοχλούσα εγώ, δεν θα δολοφονούσαν τον ίδιο τον Τράγκα. Τον δολοφόνησαν και αυτόν, ναι. Αλλά κανένας δημοσιογράφος δεν το λέει. Το μόνο που λέει η τηλεόραση, πέθανε ο ανεμβολίαστος, πέθανε ο ανεμβολίαστος, πέθανε ο ανεμβολίαστος. Αν αφαιρέσει τους 7.500 που είπε ο Τσιόδρας σήμερα, από τους 20.000, και φανερωθεί και η αλήθεια με τα παιδάκια που δουλεύανε μέσα στις εντατικές 20-21 χρόνων που δεν γνωρίζανε, και βάλε και τους εντατικολόγους που τους έχει ο Μητσοτάκης αναστολή, θα καταλάβει ότι τα θύματα πραγματικά του κορονοϊού δεν ξεπερνάνε τους 2.000. Άρα δεν υπάρχει πανδημία. Άρα υπάρχει δολοφονία και υπάρχει κοροϊδία. Η ίδια η Ιατρική Επιτροπή, όταν φέρανε τα μονοκλονικά, που το είχε γράψει ο Γιώργος ο Τράγκας, επειδή ο Μητσοτάκης αγαπάει τις ευπαθείς ομάδες και ήθελε να τους εμβολιάσει πρώτα, η Ιατρική Επιτροπή εξαίρεσε τους διαβητικούς από τα μονοκλονικά, που το νούμερο ένα για να φύγεις από τον κορονοϊό, το νούμερο ένα είναι ο διαβήτης. Και είναι ο διαβήτης, γιατί τα πέρασα με τη μάνα μου, διότι όταν έχεις κορονοϊό, το μόνο πράγμα που σκοτώνει αυτόν τον ιό είναι μόνο η κορτιζόνη. Και στους διαβητικούς δεν μπορούν να χορηγήσουν κορτιζόνη, γιατί ανεβαίνει το ζάχαρο στο 5 και στο 6. Και αυτή την ομάδα η Ιατρική Επιτροπή απέκλεισε να παίρνουν μονοκλονικά αυτή η συγκεκριμένη ομάδα. Αυτοί δηλαδή που έχουν διαβήτη. Από όλους που έχουν φύγει, οι περισσότεροι έχουν διαβήτη. Η κυβέρνηση διψάει για αίμα, διψάει για θύματα. Μόνο μέσω τρομοκρατίας και μέσω θανάτου θα μπορέσει ο κόσμος να εμβολιάζεται. Και για μια ωραία επανεκκίνηση που είναι να γίνει, σκοτώνουμε τους δημοσίους υπαλλήλους, τους ονομάζουμε όλους ανεμβολίαστους, για να μπορέσουμε να κάνουμε το restart στην οικονομία. Γιατί αν η κυβέρνηση αγαπούσε τις ευπαθείς ομάδες, η Ιατρική Επιτροπή δεν θα είχε αποκλείσει τους διαβητικούς από τα μονοκλονικά και δεν θα είχε φέρει μόνο 2.000 στα 10 εκατομμύρια που είμαστε, θα είχε φέρει παραπάνω. Και αυτός είναι και ο λόγος που έχει εξαιρέσει τους γιατρούς η κυβέρνηση Μητσοτάκη, να μην μπορεί να τους κάνεις μήνυση, που τους έχει αποκλείσει, που και αυτό είναι αντισυνταγματικό. Όλα αυτά θα πληρωθούν μια μέρα, θα πληρωθούν. Όσο κόσμο και να σκοτώνετε, όσο κόσμο και να δολοφονείτε, η αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί. Η αλήθεια έχει λίγους οπαδούς, αλλά κάποια στιγμή ο κόσμος θα ξυπνήσει.